Και γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω το account μου στο Brawl Stars. Είναι το πρώτο βίντεο που κάνω στο κανάλι μου, γι' αυτό για να με υποστηρίξετε θέλω να κάνετε ένα like, μία εγγραφή όπως βλέπετε και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Και εμείς πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, όπως θα σας πω, μ' αρέσει πάρα πολύ το Brawl Stars και μ' αρέσει να το παίζω και να το βλέπω με βίντεο. Οπότε ξεκινάμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να δείξω τους παίκτες μου. Έχω 37 στους 88 brawlers. Θα πω ότι είναι όλοι καλοί. Έχω όλους super rare σχεδόν. Έχω αυτούς τους epic. Ο αγαπημένος μου παίκτης γενικός στο Brawl Stars είναι ο Edgar. Mythic έχω μόνο 4, όχι 6, αλλά και αυτά καλά είναι. Πρόσφατα πήρα τον Buzz, δηλαδή εκτές, και δεν ξέρω, θέλετε στο μέλλον να κάνω βίντεο που πάω τον Buzz Max Tier? Γράψτε μου στα σχόλια. Λοιπόν, μετά έχουμε Legendary, έχω μόνο 2. Δεν έχω τόση τύχη για να έχω παραπάνω, αλλά όχι εδώ. Μόλις φτάσω 3.600 θα πάρω τον αγαπημένο μου παίκτη στο παιχνίδι, γιατί παλιά τον είχα το Leon στο προηγούμενο μου account, αλλά επειδή το έχασα πάει. Μετά να σας δείξω ότι έχω 6.406 κύπελα. Έχω φτάσει bronze 3 στο μεγαλύτερο τέτοιο στο rank. Έχω 252 solo victories, 72 duo victories και 173 και 172 3 vs 3 victories. Έχω βάλει αυτό εδώ το logo γιατί μου αρέσει πολύ που το είχα πάρει, και είμαι σε αυτήν εδώ τη club rank 35 brawler. Δεν ξέρω, αν θέλετε να φτιάξω μία δικιά μου club, γράψτε το μου στα σχόλια και εγώ βεβαίως θα το κάνω. Λοιπόν, αυτό έχω φτάσει εδώ στο trophy box. Είμαι στο mauve και κίτρινο. Αυτό στο Brawl Pass είμαι 24 level, γιατί δεν έπαιζα πολύ αυτή τη σεζόν, αλλά σκοπεύω να το κάψω. Και πάμε να σας δείξω τα skin που έχω στους παίκτες. Λοιπόν, αρχίζουμε. Στη Shelly έχω μόνο το αρχικό, το δωρεάν skin που έδινε. Στη Nita πάλι έχω μόνο ένα, αυτό εδώ το Whale Watch Nita. Το gold. Περνάμε στο προβολείο. Έχω μόνο αυτό, αλλά και το καλύτερο skin που μπορεί κάποιος να έχει στο gold. Κοίτα εδώ, το είχα πάρει στους δαίμονες και στους αγγέλους, οπότε είναι θρυλικό skin για μένα. Στο ball έχω μόνο αυτό. Στο Brock έχω τα 3. Δεν ξέρω, είναι δωρεάν, οπότε δεν τα μετρά πολύ. Στον Primo έχω μόνο ένα. Στο Barley, δεν το θυμόμουν ότι το έχω αυτό. Ωραίο, έχω 3. Το Poco δεν έχω κάτι. Στην Rosa έχω μόνο ένα. Στη Jessie κανένα. Στο Dynamite κανένα. Στον Tick δεν έχω παίξει καν. Δεν έχω κανένα τίποτα. Στον 8-bit πάλι τίποτα. Στο Rico πάλι τίποτα. Στον Barley μόνο ένα. Το δωρεάν, γιατί και αυτό δωρεάν το είχε δώσει. Στον Carl μόνο ένα. Στη Jackie, στη Jackie δεν είχα το ποτέ. Στον Gas έχω ένα από τα 2. Στον Bo κανένα. Στο Stu έχω ένα. Στον Frank έχω κανένα.
την Beyfleet. Το είχα πάρει full ωραίο αυτό το skin. Στον Edgar ένα στον Chrome. Ένα, αλλά αυτή εδώ είναι σκινάρα. Είναι τέλειο skin στον Chrome αυτό. Στον Gale έχω ένα στο Mizzy. Νομίζω, ένα. Στο Shade ένα δεν μπορώ να έχω κι άλλο. Στο BB κανένα. Στο Mati 3. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να έχω πολλά. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι έχω πολλά γενικώς. Sprout έχω πάρει αυτό εδώ. Έχω Tropical Sprout και αυτό εδώ, οπότε 2. Στον Buzz έχω μόνο αυτό. Στον Buster που τον πήρα χθες δεν έχω κάνει τίποτα. Στο Miko πάλι μόνο ένα. Στη Juju ένα από τα ένα. Στον Buzz Lightyear δεν γίνεται. Στο Surge δεν έχω. Στο Kingsley έχω μόνο ένα από τα ένα. Αλλά θα πάρω σίγουρα στο Surge Skin, γιατί μόλις φτάσουμε εδώ θα πάρω αυτό το skin στο Surge, που είναι τέλειο πραγματικά και μου αρέσει και εμένα ιδιαίτερος πάρα πολύ. Ωραία. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, μία εγγραφή και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!